Επόμενος αγώνας, tatami νούμερο 7. Βαγγέλης Μαθιούδης και Κουρκουμένης Τέλειος. Και να ετοιμάζονται Βασίλειος Πίκας και Δημήτρης Δημητρόπουλος. Επαναλαμβάνω, επόμενος αγώνας του tatami 7. Βαγγέλης Μαθιούδης και Κουρκουμένης Τέλειος. Και να ετοιμάζονται Βασίλειος Πίκας και Δημήτρης Δημητρόπουλος. Μπράβο, μπράβο! Να περάσουν στην πλανή αίθουσα για απονομή άσπρες ζώνες Δυνατησίτης Κλάδας, Στρουμπής, Μίτσας, Μανουσαίδης και Βούτσκο. Μέσα και βάλε. Απονομή, email, white, άντρας, γυναίκες, Παρασκευή, Κούβουλα, Κατερίνα Διακαπηλοπούλου και Τσιοκαράκη Μαρία Δήμητρα να περάσουν στην πλανή αίθουσα. Ανέβα και πού κάνεις τα πόδια πάνω. Εκεί, ξανά. Πρόκειται το γόνατο του κάπου. Πάμε, έτσι, μπράβο, ανέβα, μπράβο. Εκεί, ξανά. Μείνε εκεί, κάνε πλάνο. Κουκ, και δεύτερο κουκ. Και σκρόλαρε τώρα, σκρόλαρε. Πιάσα από κάτω τα δύο παιδιά. Σκρόλαρε, εκεί. Tatami νούμερο 5, Κωνσταντίνη. Καρακωνσταντίνης. Καριονίδης Νίκος. Εκεί πέρα μείνε. Πού κάνει τα πόδια. Βάλει τα κιλά μπροστά. Ανοίξει τα χέρια, μείνε. Το πήρες. Tatami νούμερο 5, Κωνσταντής Καρακωνσταντίνης, Καριονίδης Νίκος. Μάστερ μείον 61. Να περάσουν για απονομή στη διπλανή αίθουσα. Male Blue Juvenile, Δημήτρης Γκανιάρης και Γιώργος Μεδελαούρης. Ο Άρης Κατζιακόβου στο tatami νούμερο 5. Μέσα γυρνά. Άρης Κατζιακόβου, tatami νούμερο 5. Γέφυρα, μπράβο, γύρνα. Γύρνα.
πάει για άρμπα. Ωραίο. Πρόσεχε. Μπράβο! Για το τάμι νούμερο 6. Επόμενος αγώνας, τελικός άσπρες ζώνες 31,5 κιλά. Δημήτρης Κιού, Τζόκρου, Ταλίμπρε, Ανδρέας Οκίνης, 2 γράμμοι. Και να ετοιμάζονται. Κατηγορία άσπρες ζώνες, μάρκες 1,5. Ανδρέας Γεωργίου, Πας Μορτατή, Μέτρο Βοηδακής, Γκρέση Μπάρα. Δήλωση. Tatami of